Ξεκινήσαμε. Και αυτό. Όχι αυτό σου λένε, δεν είναι πολύ Αυτό βαρύ. θα το ανεβάσεις τώρα να το λες αυτό. Όχι αυτό και όχι αυτό και όχι αυτό. Άσε με εμένα που θέλω, εδώ πέρα. Βρήκα. Περίμενε να δω εγώ πέρα. Βάλε ένα μπαμπά. Εκεί. Θα το πατήχουμε. Φέρε λίγο. Θέλω εκεί. Όχι αυτό. Εκεί. Αυτό εκεί. Πιάσω. Αφού είναι συνομαγμένο ρε κορίτσι μου. Μήπως άμα παίξουμε ακόμα μία το βγάλουμε και πάει εκεί πέρα. Εκεί. Είναι πολύ βαρύ. Ένα 6, 1 ευρώ έχεις. Γιατί δεν πάει. Το τουίτι. Τώρα το πιάσα. Πήγαινε χαλασά το αυτό. Τελευταίο 6 ευρώ φύγανε. Κινήσαμε πάλι. Τον τουίτι. Πάμε εκεί πέρα σε αυτό το παπάκι. Μήπως το πιάσει, περίμενε. Περίμενε. Θέλω να πάω σε αυτό το παπάκι. Είναι στριμωγμένο, δεν το βλέπεις. Το παπάκι εκεί πέρα. Ναι, δεν το βλέπεις ότι είναι στριμωγμένο. Θέλω να κάνω μια προσπάθεια εκεί. Το πιάσε. Το πιάσε τώρα. Ναι. Πάμε. Αυτό είναι παιδιά. Ορίστε. Γεια σας παιδιά.